Σήμερα θα δείτε πως παίζω όταν είμαι στο σπίτι μου. Για να δούμε. Πρώτα πάμε στο σπιτάκι μου. Πρέπει να πετάω λίγο. Εντάξει, μου πει τι είναι αυτό. Ναι, City Road N1. Δεν έχει τίποτα εδώ. Τα έχουν πάρει όλα. Ούτε κάτι να πάρω στο μαγαζί. Αυτό νομίζω. Αυτό είναι. Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το σπίτι μου. Εδώ είναι το μπάνιο. Εδώ είναι το δωμάτιό μου. Είναι ωραίο πράσινο. Εδώ είναι και άλλο δωμάτιο. Και κάτω, όπως είδατε, εδώ είναι το living room. Εδώ είναι η κουζίνα. Εδώ είναι το ψυγείο. Εδώ γιατί δεν έχει αυτά, γιατί έχει αυτά δεν ξέρω. Ουκάι. Αν έχουμε και backyard. Πώς πάμε έξω εκεί. Ξέχασα να βάλω πόρτα στο σπίτι μου. Εντάξει, θα βάλω εγώ. Το σπίτι. Θα βάλω αυτό. Είναι ωραίο το σπρούς. Είναι λεπτό. Πρέπει να πάρω λίγο fireworks. Πάμε τώρα έξω. Δεν είναι... ναι, εγώ έκανα μια τρύπα εδώ και κάποιον λόγο, αλλά... Εδώ να είχαμε και μια πισίνα. Εδώ είναι ο γείτονας μου. Γείτονα, έρχομαι να δω λίγο. Τόσο μην είναι. Όχι, βασικά δεν είναι. Αλλά μείνει, πιο μείνει από εμένα είναι. Να πω την αλήθεια. Όταν έρθει ο γείτονας θα λέει τι έχει γίνει εδώ. Θα είχα ένα mod με αμάξι, αλλά πρέπει να δω, θα το έχω. Περίμενα. Έρχομαι, παιδιά. Δεν λέω για, απλά έρχομαι να φτιάξω λίγο αυτό. Ωραία, παιδιά, νομίζω τώρα έχει γίνει. Περιμένετε να φορτώσει. Ωραία. Δεν θα θέλω νομίζω άλλα fireworks. Που είναι... Να το! Πώς το κάνουμε σπον? Πώς το κάνουμε σπον? Έλα. Παιδιά, πώς το σπον? Και το ανοίγουμε. Carplane. Πετάει. Και πρέπει να βαθίσουμε το πάνω. Παιδιά, πώς δουλεύει? Πώς δουλεύει? Πώς δουλεύει? Τι στο καλό είναι αυτό? Ζωγράφος είναι αυτός. Πώς δουλεύει αυτό? Έχω CarPlay. Τι είναι αυτό πάντως? Είναι φυτό για άνθρωπος?
Παιδιά, πείτε μου αν φαίνεται σαν άνθρωπος. Θέλω να μάθω πώς δουλεύει. Και το κάνουμε craft. Αν θέλει crafting table. Ή απλά έτσι. Τελικά δεν θα έχουμε αμάξι. Παιδιά, είμαι στα backrooms. Οπότε δεν θα έχουμε αμάξι. Δεν θα έχουμε αμάξι. Δεν θα έχουμε αμάξι. Παιδιά, πώς θα δουλέψει αυτό το αμάξι. Ναι, απλά δεν θα έχουμε αμάξι. Πόσες φορές να το πω ότι δεν θα έχουμε αμάξι, αλλά δεν θα έχω. Βάλε μπλα. Grey concrete, δεν είναι black. Τι είναι το χοτέλ, και μπράβο τους. Ωραία, σας δείξω εδώ. Είναι, νομίζω, σχολείο. Μάλλον σχολείο. Το πιο μεγάλο κτίριο από του κόσμου που είναι εδώ είναι... Πού είναι? Περίμενα, πετάω. Επειδή κάνει πετόρες. Πού είναι? Πού είναι, ρε? Πού είναι? Κάπου εδώ δεν είναι, ή είμαι τυχός? Αν το βλέπετε, πείτε μου. Πείτε μου. Πείτε μου. Εντάξει, θα πάρω. Ω, το αγαπημένο μου. Μπρο, πώς πετάω? Γιατί δεν πετάει? Χαλό. Τελικά δεν θα έχουμε. Να. Εδώ που πάει ο δρόμος. Αυτό που περνάω εκεί. Μπρο, πού είναι το κτίριο? Γιατί είναι τόσο μεγάλο αυτό το... Πήγαμε στο πιτσανό. Γιατί έχει village? Παιδιά, πείτε μου γιατί έχει village. Τι είναι αυτό, τι λέει εδώ? Α, φέρτη μη, τρία city. Είμαστε στο 3 city, νούμερο 3 city. Ωραία, τώρα θα κάνει 1 ώρα, μπρο. Μόλις το βρω, παιδιά, θα έρθω. Μπρο, παιδιά, μόλις το είδα, γιατί έχει pillagers. Δεν μιλάω. Παιδιά, νομίζω το βρήκα. Νομίζω είναι... Όχι αυτό. Να δούμε.
Όπα. Όχι όλο αυτό, ναι, αυτό είναι το πιο μεγάλο building. Για να ανεβούμε. Αυτό είναι το πιο μεγάλο building. Wow. Ωραία, πάω στο σούπερ μάρκετ. Τι χώρα είναι αυτή? Δεν ξέρω. Κάντε comment down below τι είναι αυτή η χώρα. Τι είναι εδώ, εκκλησία? Εκκλησία. Ας δούμε. Για να δούμε, είναι κάποιος εδώ? Όχι, έχει κάποιο βιβλίο. Παιδιά, δεν έχει κάποιο βιβλίο. Ξέχασα. Πώς το καλοπήρε? Ρε, πού πήγε? Πού πήγε το βιβλίο? Πού πήγε? Εδώ δεν θα είναι. Παιδιά, πείτε πού είναι το βιβλίο. Καλά σαν την καρέκλα. Περίμενε, κύριε, θα στη φτιάξω. Θα στη φτιάξω. Απλά κάποιος δεν θα έχει βιβλία για κάποιο λόγο. Δεν είναι κιθάρα. Θέλω να κάνω κιθάρα. Ωραία. Wow. Ναι, παιδιά, τώρα πάμε. Αυτό είναι το αγαπημένο μου πράγμα. Γιατί έχει... Μου αρέσει ότι έχει βελάκια και έχει pistons. Και αυτό ήταν το βίντεο. Bye!